Αφού γνωρίσαμε την Γκαλάντριελ και εξερευνήσαμε τη συγγένειά της με τους υπόλοιπους πρίγκιπες των Νόλντορ και τη θέση της ως ένα από τα ισχυρότερα εξωτικά του Βάλινορ, τώρα εμβαθύνουμε περισσότερο στις πρώτες της ενέργειες. Σήμερα στους The Homely House ολοκληρώνουμε τη ζωή της Γκαλάντριελ στο Βάλινορ. Μεταξύ του 1449 και του 1450 των χρόνων των δέντρων, ο Φέανορ, έχοντας φτάσει στο απόγειο της δύναμής του, ξεκινά ένα μακρόχρονο και κρυφό έργο και επιστατεύοντας όλη του τη δύναμη και τη λεπτή του δεξιοσύνη, δημιουργεί στο τέλος τα Silmarils. Αυτά είναι στη μορφή τους 3 μεγάλα πετράδια, αλλά την εσωτερική τους φλόγα ο Φέανορ τη φτιάχνει από το ανάμεικτο φως των 2 δέντρων του Βάλινορ. 45 χρόνια των δέντρων αργότερα, το 1495, ο Μόργκοθ και η Ungoliant, η πρόγονος της Σίλοπ, καταστρέφουν τα 2 δέντρα του Βάλινορ και κλέβουν τα Silmarils του Φέανορ και καταφεύγουν στη Μέση Γη. Στη συνέχεια αναταραχή επικρατεί στη γη των Βάλαρ. Ο Φέανορ παρουσιάζεται ξαφνικά στο Τύριον, την πόλη των Νόλντορ, και καλεί όλα τα εξωτικά να έρθουν στην υψηλή αυλή του βασιλιά. Ένα μεγάλο πλήθος από αυτά συγκεντρώνεται γρήγορα γύρω του για να ακούσει το λόγο του. Ο Φέανορ είναι αφέντης των λέξεων και η γλώσσα του ασκεί μεγάλη δύναμη στις καρδιές όταν τη χρησιμοποιεί. Ακούγοντάς τον να μιλάει, πολλοί από τους Νόλντορ νιώθουν το αίμα τους να βράζει μέχρι τρέλας. Στη συνέχεια, παροτρύνοντας τους Νόλντορ να επαναστατήσουν ενάντια στους Βάλαρ, αυτός και οι 7 γη του ορκίζονται έναν τρομερό όρκο. Έναν όρκο που από τώρα και στο εξής θα επηρεάσει ολόκληρη την ιστορία της Μέσης Γης. Τα λόγια του Φέανορ επηρεάζουν ακόμη και τη βασιλική οικογένεια των Νόλντορ, ενώ πολλοί από αυτούς στέκονται εναντίον του Φέανορ, όπως ο αδελφός της ο Φίνδροτ και ο πατέρας της ο Φινάρφιν. Η Γκαλάντριελ η ίδια είναι μεταξύ εκείνων που επιθυμούν να φύγουν από το Βάλινορ, αν και για λόγους διαφορετικούς από τον Φέανορ. Η Γκαλάντριελ όμως, η μόνη γυναίκα από τους Νόλντορ που μπορούσε να σταθεί εκείνη την ημέρα ψηλή και θαραλέα ανάμεσα στους αντιμαχόμενους πρίγκιπες, ήταν πρόθυμη να φύγει. Δεν έδωσε κανένα όρκο, τα λόγια όμως του Φέανορ για τη Μέση Γη είχαν ανάψει στην καρδιά της, γιατί ποθούσε να δει τις απέραντες αφύλακτες εκτάσεις και να κυβερνήσει εκεί ένα βασίλειο σύμφωνα με τη θέλησή της. Την ίδια άποψη με την Γκαλάντριελ έχει και ο ξάδερφός της ο Φίγκον, ο γιος του Φιγκόλφιν, που επίσης συγκινείται από τα λόγια του Φέανορ. Ένας ακόμη λόγος για τον οποίο η Γκαλάντριελ επιθυμεί να λάβει μέρος στην επανάσταση των Νόλντορ είναι για να βοηθήσει τους Σίνταριν συγγενείς της στη Μέση Γη, τους συγγενείς της μητέρας και του παππού της του Όλουε. Και τα παιδιά του ήταν έτσι συγγενείς του βασιλιά Έλου Θίγκολ του Ντόριαθ στο Μπελέριαντ, καθώς ήταν αδελφός του Όλουε. Και αυτή η συγγένεια επηρέασε την απόφασή τους να συμμετάσχουν στην εξορία και αποδείχθηκε μεγάλη σημασία αργότερα στο Μπελέριαντ. Έτσι η Γκαλάντριελ συμμετέχει τελικά στη φυγή των Νόλντορ ως μία από τους ηγέτες της δεύτερης ομάδας, της ομάδας του Φιγκόλφιν. Και έτσι όταν μια μέρα το φως του Βάλινορ χάθηκε για πάντα όπως οι Νόλντορ νόμισαν, εκείνη έλαβε μέρος στην επανάσταση εναντίον των Βάλαρ που τους διέταξαν να μείνουν, και από τη στιγμή που πήρε το δρόμο της εξορίας δεν έκανε πίσω, αλλά απέρριψε το τελευταίο μήνυμα των Βάλαρ και βρέθηκε κάτω από την κατάρα του Μάντος. Συνεχίζοντας, ο Φέανορ, σκοπεύοντας να ακολουθήσει τον Μόργκοθ, οδηγεί τους Νόλντορ προς τα βόρεια και φτάνει στο Αλκουαλόντε, την πόλη των Φάλμαρι, τους συγγενείς της Γκαλάντριελ από την πλευρά της μητέρας της. Τότε με τη χάρη των λέξεών του μιλάει στους Τέλερι, ζητώντας τους να του δανείσουν τα πλοία τους. Οι Τέλερι όμως μένουν ασυγκίνητοι και ανταυτού προσπαθούν να τον μεταπείσουν από το να φύγει. Έτσι ο Φέανορ και η ομάδα του κατευθύνονται στο λιμάνι των Κύκνων και αρχίζουν να κλέβουν τα πλοία τους. Αλλά οι Τέλερι του αντιστέκονται και έτσι πραγματοποιείται η πρώτη αδελφοκτονία, η πρώτη από τις 3 αιματοχυσίες ξωτικού με εξωτικό. Σε αυτή τη σύγκρουση η Γκαλάντριελ καταφθάνει με τη δεύτερη ομάδα των Νόλντορ, η οποία εμφανίζεται αργότερα από του Φέανορ, και η ίδια η Γκαλάντριελ πολεμά εναντίον αυτού και των ακολούθων του. Ακόμη και μετά την ανελαίτη επίθεση εναντίον των Τέλερι και την αρπαγή των πλοίων τους, παρόλο που εκείνη πολέμησε άγρια εναντίον του Φέανορ για να υπερασπιστεί το γένος της μητέρας της, δεν έκανε πίσω. Στο The Nature of Middle-earth λέγεται επίσης ότι σε αυτή τη διαμάχη η Γκαλάντριελ αντιπαρατίθεται και μάχεται εναντίον των γιών του Φέανορ και ότι δεν τρέφει μεγάλη αγάπη για αυτούς. Στο τέλος οι Τέλερι κατανικώνται και οι Νόλντορ κερδίζουν τη μέρα. Έπειτα ο Φέανορ και η ομάδα του επανδρώνουν τα πλοία των Τέλερι και οι Νόλντορ κατευθύνονται προς τα βόρεια κατά μήκος της ακτής. Εκείνοι που ακολουθούν τον Φέανορ με πλοία και αυτοί που ακολουθούν τον Φιγκόλφιν και τον Φινάρφιν δια ξηράς.
Η Galadriel εξακολουθεί να είναι απρόθυμη να γυρίσει πίσω, όμως ταυτόχρονα όχι μόνο δεν ακολουθεί την επανάσταση του Φέανορ, αλλά στέκεται με κάθε τρόπο εναντίον του. Η υπερηφάνειά της δεν της επέτρεπε να γυρίσει πίσω, ηττημένη επιζητώντας συγγνώμη. Τώρα όμως φλεγόταν από την επιθυμία να ακολουθήσει τον Φέανορ με τον θυμό της, οποιαδήποτε εδάφη κι αν πήγαινε, και να τον εμποδίζει με κάθε τρόπο που μπορούσε. Ο δρόμος προς τα βόρεια είναι μακρύς και όλο και χειρότερος καθώς η Galadriel και οι υπόλοιποι προχωρούν. Βαδίζουν για αρκετό καιρό μέσα στην αμέτρητη νύχτα μέχρι που φτάνουν στο Άραμαν κοντά στο Χελκαράξε, τους πάγους που τρίζουν στο μακρινό βορρά της Σάρντα. Εκεί η Galadriel και οι υπόλοιποι αντικρίζουν ξαφνικά μια σκοτεινή μορφή να στέκεται ψηλά πάνω σε έναν βράχο και ορισμένοι πιστεύουν ότι είναι ο ίδιος ο Βάλα Μάντος. Η μορφή τότε αναγγέλει τη μοίρα των Νόλντορ, την κατάρα που προφέρει ότι μεγάλες συμφορές θα βρουν τα ξωτικά που θα καταλήψουν το ευλογημένο βασίλειο. Τότε ο Φινάρφιν, ο πατέρας της Galadriel, εγκαταλείπει την πορεία και γυρίζει πίσω και γίνεται ο βασιλέας των Νόλντορ στο Βάλινορ. Αλλά η Galadriel και τα αδέλφια της δεν κάνουν πίσω και συνεχίζουν να προχωρούν. Θεωρώντας το Χελκαράξε αδιάβατο, ο Φέανορ και η γη του αρπάζουν ξαφνικά τα πλοία των Φάλμαρι και κατευθύνονται προς τη μέση γη. Η Galadriel παραμένει πίσω με τον Φινγκόλφιν και την υπόλοιπη οικογένειά της. Αφού φτάνει στο Λάμοθ, την ερημωμένη παραθαλάσσια περιοχή στο βορειοδυτικό τμήμα του Μπελέριαντ, ο Φέανορ καίει τα πλοία των Τέλερι και η Galadriel και οι υπόλοιποι βλέπουν το φως από μακριά, αντιλαμβανόμενοι τώρα ότι τους έχουν προδώσει. Τότε ο Φινγκόλφιν, βλέποντας ότι ο Φέανορ τον είχε καταλήψει να χαθεί στο Άραμαν ή να γυρίσει ντροπιασμένο στο Βάλινορ, γέμισε πίκρα. Αλλά τώρα επιθυμούσε όσο ποτέ άλλοτε να έρθει με κάποιο τρόπο στη Μέση Γη και να συναντήσει τον Φέανορ ξανά. Και αυτός και ο λαός τους περιπλανήθηκαν για πολύ καιρό σε άθλια κατάσταση, αλλά η γενναιότητα και η αντοχή τους αυξήθηκαν με τις κακουχίες. Γιατί ήταν ένας πανίσχυρος λαός, τα μεγαλύτερα παιδιά αθάνατα του έρου Ιλούβαταρ, που όμως είχαν μόλις έρθει από το ευλογημένο βασίλειο και δεν ήταν ακόμα κουρασμένοι από την κούραση της γης. Η φωτιά στις καρδιές τους ήταν νέα. Και με αρχηγούς τον Φινγκόλφιν και τους γιους του και τον Φίνρορ και την Galadriel, τη θαραλέα και πανέμορφη, τόλμησαν να περάσουν στον πιο σκληρό βορρά. Και μη βρίσκοντας κανέναν άλλο δρόμο, άντεξαν στο τέλος τον τρόμο του Χελκαράξε και τα άγρια βουνά του πάγου. Ελάχιστα από τα κατορθώματα των Νόλντορ στο μέλλον ξεπέρασαν εκείνη την απελπισμένη διάβαση σε αντοχή ή πόνο. Εκεί η Ελένουεϊ, σύζυγος του Τούργον, χάθηκε και πολλοί άλλοι πέθαναν επίσης. Και έτσι λοιπόν με μειωμένες δυνάμεις ο Φινγκόλφιν πάτησε επιτέλους το πόδι του στις εξώτερες χώρες. Πολύ λίγη αγάπη για τον Φέανορ ή για τους γιους του έτρεφαν όσοι βάδιζαν τέλος πίσω του και σάλπισαν τις τρομπέτες τους στη μέση γη στην πρώτη ανατολή του φεγγαριού. Η ιστορία της Galadriel είναι μία από τις σπουδαιότερες και μία από τις μεγαλύτερες που μπορούμε να βρούμε στο Legendarium του Tolkien. Θα καλύψουμε την υπόλοιπη συναρπαστική ζωή της σε μελλοντικά βίντεο. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο, στους The Homely House. Να Μάριε!